Σημαντικά οδικά έργα στην Ήπειρο εντάσσονται στο Ταμείο Ανάκαμψης, ενώ υπάρχουν επιλογές και για το 50% της χρηματοδότησης για το Πάρκο Τεχνολογίας. Αυτό προέκυψε από τη συνάντηση που είχαν ο Περιφερειάρχης Ήπειρου Αλέξανδρος Καχρημάνης με τον Αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών Θεόδωρο Σκυλακάκη, ο οποίος τον επισκέφθηκε στο Διοικητήριο της Περιφέρειας Ήπειρου. Ο Αναπληρωτής Υπουργός, κ. Σκυλακάκης, στις δηλώσεις του αναφέρθηκε εκτενώς στην ένταξη έργων οδικής ασφάλειας στο Ταμείο Ανάκαμψης, με τον Περιφερειάρχη Αλέξανδρο Καχρημάνη να αναφέρει συγκεκριμένα παραδείγματα, εκφράζοντας και την ικανοποίησή του για τη συνεργασία με τον Υπουργό. Είχαμε μια πολύ καλή συζήτηση με τον Περιφερειάρχη. Τον ενημέρωσα και για δύο σημαντικά έργα του Ταμείου Ανάκαμψης που χάρη στις άοκνες προσπάθειες της Περιφέρειας εντάχθηκαν. Το ένα εντάχθηκε την περασμένη εβδομάδα, το άλλο θα ενταχθεί μέσα στις επόμενες μέρες. Είναι έργα και τα δύο οδικής ασφάλειας που είναι σημαντικά για την Ήπειρο και είναι αξιόλογα ποσά. Είναι γύρω στα 34 εκατομμύρια αυτό που έχει ήδη ενταχθεί και άλλα 23-24, αν θυμάμαι καλά, 24, το οποίο θα ενταχθεί στις επόμενες μέρες και αυτά είναι οδικά έργα και θα βελτιώσουν σημαντικά, πιστεύω, την οδική ασφάλεια εδώ στην Ήπειρο, που έχει πολλά θέματα, ειδικά το χειμώνα. Τα έργα αυτά θα προσπαθήσουμε με τον Περιφερειάρχη να προχωρήσουμε πολύ γρήγορα τις εγκρίσεις, ώστε κάποια να δημοπρατηθούν, γιατί ήδη υπάρχουν έτοιμες οι μελέτες χάρη στην Περιφέρεια. Μέχρι το τέλος του χρόνου θα είναι πολύ σημαντικό να έχουν δημοπρατηθεί και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να συμβεί αυτό. Επίσης, μιλήσαμε για το τεχνολογικό πάρκο Ηπείρου, που είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό έργο. Είναι ένα έργο το οποίο έχει μπει στο Ταμείο Ανάκαμψης και προσπαθούμε να λύσουμε όλες τις πολλαπλές πτυχές που έχει για να προχωρήσει όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί είναι ένα έργο που κυριολεκτικά θα αλλάξει τη δυναμική της οικονομίας της περιοχής, αλλά όχι μόνο και της οικονομίας, και της κοινωνίας της περιοχής. Και αυτό πάλι χάρη στις πολλές και πραγματικά άοκνες προσπάθειες του Περιφερειάρχη έγινε δυνατό να περπατήσει μέχρι εδώ που έχει περπατήσει. Και να πω αυτά που σας είπα και εκτός μικροφώνου, ότι αισθάνομαι πολύ οικία στην Ήπειρο και γιατί η γυναίκα μου είναι κατά το ίμιση γιαννιώτισσα και εδώ πέρασε τα παιδικά της χρόνια και γιατί έχω κι εγώ 1/8 καταγωγής από την Ήπειρο, αν είναι σωστά τα οικογενειακά αρχεία, από το σκαμνέλι της Ήπειρου ξεκίνησε ο προπάπος μου, ο ένας από τη μητέρα. Το Ταμείο Ανάκαμψης έχει και περιφερειακή και εθνική διάσταση. Τι σημαίνει εθνική διάσταση? Ότι υπάρχουν πράγματα που θα γίνουν σε ολόκληρη τη χώρα. Το Πανεπιστήμιο θα δει πολύ σημαντική βοήθεια, πολύ σημαντικά προγράμματα για την δημιουργία κοινής έρευνας με τις επιχειρήσεις. Τα σχολεία, όλα τα σχολεία θα γίνουν ψηφιακά. Αυτό περιλαμβάνει όλα τα σχολεία της Ηπείρου. Τα νοσοκομεία μας, όλα τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας θα μπουν με το ένα με τον άλλο τρόπο στο πρόγραμμα ανακαίνησης. Η κατάρτιση, η βοήθεια στις μικρομεσαίες, όλα τα εθνικά προγράμματα προφανώς έρχονται και στην περιφέρεια. Και δίπλα σε αυτά υπάρχουν και τα έργα, τα συγκεκριμένα, τα περιφερειακά, τα οποία προχωρούν σε πολλαπλά επίπεδα. Αλλά όλα αυτά θα τα παρουσιάζουμε όταν μπαίνουν τελικά, εντάσσονται και είμαστε βέβαιοι ότι θα προχωρήσουν και θα πάνε καλά. Και τελευταίο, αλλά πολύ σημαντικό, υπάρχουν τα επενδυτικά εργαλεία του Ταμείου Ανάκαμψης, γιατί περίπου τα μισά και πάνω από τα μισά χρήματα του Ταμείου αφορούν ιδιωτικές επενδύσεις, ιδίως αν κοιτάξετε τη μόχλευση. Τότε από τα 60 δισεκατομμύρια που θα μοχλεύσει τελικά το Ταμείο σε επενδύσεις, αυτός είναι ο στόχος, πολύ φιλοδόξος,
αυτά 45 είναι ιδιωτικές επενδύσεις. Συνεπώς και η Ήπειρος που τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να αναπτύσσει μια δυναμική ιδιωτική οικονομία, θα έχει το μερτικό της σε αυτήν την προσπάθεια. Να καλωσορίσω και εγώ τον Υπουργό στα Γιάννενα, στην πρωτεύουσα της Ηπείρου. Μου άρεσε πάρα πολύ η συζήτηση που έγινε και σε όλα τα θέματα ήθελε να είναι ακριβής στο τι θα πει. Και ξεκινάμε πρώτα από το πρόγραμμα μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών για την ασφάλεια την οδική. Εκεί εμείς έχουμε υποβάλει, όπως μας ζητήθηκε, 24 εκατομμύρια όριμες μελέτες και χρήσιμες μελέτες, τις οποίες έχουμε οριμάσει κατά καιρούς μέσω του ΠΟΥΔΟΕ ή μέσω των ΚΑΠ. Θα σας πω, έναν πολύ σοβαρό δρόμο που ξέρετε όλοι είναι το κομμάτι πηγάδια πράματα. Είναι η κόμβη στο Επισκοπικό μέχρι το Μπιζάνι, είναι η κόμβη της Λαψίστας που γίνονται ατυχήματα, είναι η κόμβη της Βαλανιδοράχης και της περιοχής του Μεσοποτάμου κάτω στον Περαλιακή Οδό που και εκεί έχουμε συνεχώς προβλήματα, ο κομβός Λούτσα, σας λέω κάποια από τα έργα και αυτό στο παραθαλάσσιο. Όλες αυτές οι μελέτες δίνουν άλλη διάσταση στην ανάπτυξη της Ηπείρου. Το δεύτερο, κάποια στιγμή η Εγνατία Οδός έκανε κάποιες μελέτες κατασκευές στο Επαρχιακό και Εθνικό Δίκτυο, στο οποίο κατέγραψε προβλήματα δρόμων. Και εκεί είναι οδική ασφάλεια, είναι περίπου 33,8 εκατομμύρια ευρώ μέσω του Υπουργείου Υποδομών. Αυτό έχει ήδη εγκριθεί την προηγούμενη εβδομάδα. Τώρα, ερχόμαστε στο Πάρκο Έρευνας και Τεχνολογίας. Είδατε προημερών το 50% που είχε περάσει την έγκριση. Συζητάγαμε για το 50%, το οποίο μετά την τοποθέτηση της Επιτροπής των Κρατικών Ενισχύσεων είχαμε στείλει στον κύριο Υπουργό τι θα γίνει το 25% και το 25%. Εκεί ο κύριος Υπουργός έχει ψάξει το θέμα και πηγαίνουμε για την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, που στο έγγραφο λέει κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι τα δύσκολα. Ο κύριος Υπουργός το έχει προχωρήσει το θέμα και θέλω να τον ευχαριστήσω γι' αυτό, και μένει το θέμα της Εμπορικής Τράπεζας που ήδη έχουμε δύο τράπεζες που συζητάμε θετικές και για το 25% αλλά και για το προσωρινό του ΦΠΑ που θα παίρνουμε και θα το ξαναπαίρνουμε από την εφορία.